από την Λευκορωσία, που την αφήνει στην 7η θέση. Μια μεγάλη επιτυχία για μία ακόμη φορά της Μαρίας Παγκάλου. Στην πρώτη θέση η Βιτριτσένκο, 9.975, 9.950 για την Μαρία Παγκάλου και την Τατιάνα Γκρίσκο από τη Λευκορωσία, 9.937 για την Εκατερίνα Σερεμπριάνσκαγια, 9.937 για την Εύα Σερανό, 9.912 για την Νατάλια Λιπόφσκαγια από τη Ρωσία, 9.862 για την Ευγενία Παυλίνα από την Λευκορωσία και 9.850 για την Αλμουντένα Σιτοστάδο από την Ισπανία. Μόλις ολοκληρώσουν το πρόγραμμά τους, και οι Ρωσίδες στο ομαδικό των γυναικών, θα πάμε για λίγο στην Αθήνα για ένα σύντομο δελτίο ειδήσεων και θα επιστρέψουμε και πάλι στην Πάτρα.